Βλαντιμίρ Μαγιακόφσκι θα ξαναγίνει της μόδας γύρω στο έτος 2150. Ο Τζέιμς Τζόις θα μετενσαρκωθεί σε Κινεζάκι το έτος 2124. Ο Τόμας Μαν θα μετατραπεί σε φαρμακοποιό από το Εκουαδόρ το έτος 2101. Ο Έζρα Πάουντ θα εξαφανιστεί από ορισμένες βιβλιοθήκες το έτος 2089. Ο Σέσαρ Βαγέχο θα διαβάζεται στα τούνελ το έτος 2045. Ο Λουί Φερδινάν Σελίν θα μπει στο κτίριο το έτος 2094. Η ποίηση δεν θα εξαφανιστεί. Η ποίηση δεν θα εξαφανιστεί. Ο Πιέρ Πάολο Παζολίνι θα μετατραπεί σε Άγιο Προστάτη της Φυγής το έτος 2100. Στα ερήπια του κόσμου που χάνεται θα φυτρώσουν λουλούδια παράξενα. Θα ανεβούν να αγκαλιάσουν τα κτίρια και θα μπαίνουνε απ' τα παράθυρα. Στα ερήπια του κόσμου που χάνεται τα σκυλιά θα φτιάξουν απόκοσμα. Θα παγώσουν λίμνες ολόκληρες και οθόνες θα σβήσουν απότομα. Θα χτυπάτε και θα καταστρέφετε. Θα αντέχουμε, θα ξαναχτίσουμε. Όσο εσείς τα ρηχά θα μας έρνετε, τόσο εμείς πιο βαθιά θα αρμενίσουμε. Θα φυσάρει ο Γολιάς σας στα μάτια. Θα στεγνώσουν ο Τίγρης και ο Εφράτης της παλιάς μας αγάπης τα λάβαρα. Θα ανεμίζουνε πέρα από τη θάλασσα, καθομένα στη γη που ανάψαμε τη φωτιά μιας καινούριας αγάπης.